Στις 28 Οκτωβρίου του 2018, πριν δηλαδή από σχεδόν 6 χρόνια, τότε που ο ελληνισμός εόρταζε την περίλαμπρη νίκη του εναντίον του Ιταλικού φασισμού, μέσα στη Βόρειο Ήπειρο ένα παλικάρι που είχε υπηρετήσει και στις δυνάμεις καταδρομών εδώ στην Ελλάδα, θέλησε να υψώσει την ελληνική σημαία στο χωριό του, στους Βουλιαράτες. Και η αστυνομία απλά τον δολοφόνησε. Και βγήκε το πόρισμα, εντός εισαγωγικών η λέξη πόρισμα, μετά από 5 χρόνια. Και τι έλεγε το πόρισμα αυτό? Έλεγε ότι ο Κωνσταντίνος Κατσίφας, αυτός ήταν που δολοφονήθηκε, αυτοκτόνησε. Δηλαδή είναι να γελάει κανείς και να εκτείρει αυτούς τους ανθρώπους που έχουν απεμπολίσει τη σκέψη τους και σκέπτονται με τη σκέψη κάποιων άλλων. Αλλά εκείνο το οποίο ήθελα να τονίσω είναι ότι, όπως βλέπετε εδώ απέναντι, είναι μία σημαία γιγαντιαίων διαστάσεων. Αυτή η σημαία εκάλυπτε το φέρετρο του Κωνσταντίνου Κατσίφα και οι Αλβανοί έφαγαν τα σίδερα κυριολεκτικά να τη βρουν και δεν τη βρήκαν. Και να τη λοιπόν η σημαία σήμερα να μας υπενθυμίζει τη θυσία του νεαρού αυτού βορειοϊπηρώτη. Είναι υποτονικό το χειροκρότημά σας, είναι βαμβάκια έχετε στα χέρια σας, οποίο τι να τα λιγάκι. Θα ήθελα εν πρώτης να εκφράσω τις ευχαριστίες μου σε όσους φρόντισαν να τακτοποιηθεί ο δρόμος μέχρι το μνημείο του Γράμμου. Ήταν ένας δρόμος πάρα πολύ καλός, για πρώτη φορά στα χρόνια που πηγαίνω επάνω. Δεν ξέρω ποιοι το έκαναν αυτό, αλλά όσοι το έκαναν είναι άξιοι συγχαρητηρίων. Δεύτερον, να ευχαριστήσω και τον στρατηγό που με πολύ γλαφυρότητα μας ανέπτυξε το θέμα αυτό για το οποίο ήρθαμε σήμερα να τελέσουμε το μνημόσυνο. Και να συγχαρώ εν τέλει και εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ. Και δεν ζω όμως στα μάτια μου, δεξιά και αριστερά. Ξέρετε τι δεν βλέπω? Τι δεν βλέπω? Είναι τα νιάτα, η νεολαία. Δεν έχουμε μια ευθύνη, διότι τα παιδιά μας δεν ακολουθούν τα βήματα των πατεράδων τους. Είναι μεγάλη μας η ευθύνη. Μπράβο. Δεν το λέω για να θίξω κανέναν, αλλά βλέπω ότι η νέα γενιά που έχει και θέληση και όρεξη κάτι να μάθει, κάτι να ακούσει, δεν έχει ακούσει ενδεχομένως για το τι έγινε τότε και